ταξίδι μας ξεκίνησε από τη Θεσσαλονίκη. Πετάξαμε προς Κωνσταντινούπολη και από εκεί μετά από 11 ώρες φτάσαμε στο Μάλι, την πρωτεύουσα των Μαλδίβων. Από εκεί με καράβι πήγαμε στο νησάκι που θα μέναμε για τις υπόλοιπες 7 μέρες. Το ξενοδοχείο μας ήταν το Βελασσαρού. Το δωμάτιο του ξενοδοχείου ήταν υπέροχο. Είχε τη δικιά σου προσωπική καλύβα πάνω στο νερό, τη δικιά σου προσωπική πισίνα. Είχες όλες τις ανέσεις και τα κομφόρ. Πραγματικά ήταν τέλειο. Το ξενοδοχείο εννοείται είχε κάθε μέρα πρωινό, όπου ήταν πολύ νόστιμο με μεγάλη ποικιλία φαγητού. Είχε κυριολεκτικά τα πάντα. Αυτό που απολαύσαμε περισσότερο εδώ πέρα ήταν οι βόλτες και η εξερεύνηση του νησιού. Στις Μαλδίβες επικρατεί η ξεκούραση, η χαλάρωση, η ηρεμία, το ιδιαίτερο φαγητό, οι όμορφες θάλασσες και πολλά άλλα. Έχει να κάνεις καθημερινά πολλά πράγματα όπως καταδύσεις, κουραζιέρες σε άλλα νησάκια, ρομαντικό δείπνο μέσα στην αμμουδιά, μαθήματα γιόγκα και φυσικά πρέπει να δοκιμάσεις και να αφηθείς στη χαλάρωση ενός σπα. Το καλύτερο από όλα όμως το αφήσαμε τελευταίο. Ήταν η εξερεύνηση του βυθού των Μαλδίβων. Τα περισσότερα resort, για να μην πω όλα, διαθέτουν dive center. Εκεί μπορείς με μάσκα οξυγόνου να κατέβεις στο βυθό της θάλασσας και να γνωρίσεις τον θαλάσσιο πλούτο των Μαλδίβων.
ταξίδι στις Μαλδίβες, αν και ο καιρός δεν ήταν με το μέρος μας, ήταν πολύ όμορφο και μας άφησε πάρα πολύ όμορφες αναμνήσεις. Αυτές είναι οι Μαλδίβες μέσα από τα δικά μας μάτια. Άμα σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε ένα like εκεί που δείχνουν τα βελάκια. Και αν θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βιντεάκια, μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε πολύ!